της. Εκτελεί με το αριστερό, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 Ολυμπιακός στο 37 με τον Αγιούμπ Ελκαμπή να πετυχαίνει το 10ο του γκολ την φετινή σεζόν. Οι ερυθρόλευκοι ανοίγουν το σκορ με τον μόνιμό τους, με τον άρχη σκόρερ, τον Μαροκινό, τον Αγιούμπ Ελκαμπή, που φτάνει σε διψήφιο αριθμό τερμάτων, πετυχαίνοντας το 1-0 στο 37 με αυτήν την εκτέλεση από την Λευκή Βούλα, στέλνοντας την μπάλα στην δεξιά γωνία της εστίας του Λευτέρη Χουτεσιώτη, τελεσμένο με δύναμη. Μπάλα καταλήγει στα δίχτυα, αυτού βρήκε και το δοκάρι όπως είδαμε. Κοιτάζει τον αντίπαλο γκολκίπερ, εκτελεί θέλοντας να στείλει την μπάλα σε εκείνη την